Σήμερα θα σας πω κάτι που τελικά και εγώ μετά από τόσα χρόνια δεν το ήξερα. Γιατί κλαίνε τα μωρά τελικά? Κλαίνε γιατί πεινάνε? Ναι, θα κλάψουνε. Κλαίνε γιατί θέλουν άλλαγμα? Σίγουρα. Κλαίνε γιατί θέλουν αγκαλιά? Μα χωρίς την αγκαλιά δεν μπορούνε. Αλλά κλαίνε όμως και για ένα άλλο λόγο. Σήμερα θα σας δείξω κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει να σταματήσει το κλάμα σταδιακά. Αυτό το κλάμα το δυνατό που σας παίρνει τα αυτιά και λέτε δεν αντέχω άλλο. Και από τι είναι αυτό το κλάμα, ξέρετε? Είναι από την ένταση που περνάνε στον τοκετό. Την ώρα του τοκετού, το κρανίο του μωρού περνάει έντονη συμπίεση, έντονη περιστροφή. Δηλαδή συμπίεση κρανίου, περιστροφή αυχένα και καταπώνηση σπονδυλικής στήλης. Άρα λοιπόν όλα αυτά μερικά μωρά δεν μπορούν να τα ξεπεράσουν και μετά πονάνε. Λοιπόν σήμερα θα σας δείξω έναν τρόπο που αυτό θα μπορέσετε να το ξεπεράσετε. Παίρνω εδώ τη μαλίκα και κρατάω με τα δάχτυλά μου πίσω τον αυχένα της. Κάτω από το λαιμό της βάζω τα δύο μου δάχτυλα και της κάνω το κεφάλι. Για κοιτάξτε, έτσι και το αφήνω. Ξανά έτσι το αφήνω. Έτσι και το αφήνω. Αυτό λοιπόν το κάνω 3-4 φορές την ημέρα και το κάνω κάθε μέρα. Και μετά θα δείτε τη διαφορά στο κλάμα. Είστε έτοιμες μανούλες για τη δοκιμή? Είμαι η Δόξα Τερζή και είμαι Μέα.